Τι μυαλό έχετε ρε μαλάκες και τα κάνετε αυτά. Ποιος το άνοιξε το κρυφό, σοβαρά τώρα. Ποιος καρκίνος άνοιξε το κρυφό για να ανεβούν τα σκελτάκια πάνω. Τέλεια καβάτσα. Τι λες ρε μαλάκα. Το Χριστό σας μαλάκες. Αγαμίσου ρε πούστη. Πω γαμώτο. Γαμώτο. Δεν γίνεται να μου χαλάτε το παιχνίδι έτσι ρε φίλε. Να παίζω γύφτηκα και να το χαλάτε και αυτό. Δεν μπορώ να το πιστέψω ρε μαλάκα τόσο άσχημο. Αλήθεια ρε φίλε, δεν μπορώ να το πιστέψω ρε μπρο. Δεν μπορώ να το πιστέψω ρε μπρο. Δεν μπορώ. Θα με φάνει μύγες τώρα γάμο το Χριστό. Δεν μπορώ να βρω. Να δω που είμαι. Χριστός σας γάμο μαλάκα. 1000 φορές όλο ρε μαλάκα. Μου παίρνετε ρογκάκια, μου έρχεται για pickpocket. Μου ανοίγετε το τέτοιο ρε μαλάκι, σκοτώνετε τα creeps στο τέλειο δωμάτιο για... Πω καθυστερημένη γαμό. Γελάει ο άλλος ρε, ο καθυστερημένος. Γελάει ο καθυστερημένος,